Γεια σας, Μιχάλη Τζιάρ εδώ και σήμερα θα κάνουμε άλλο ένα επεισόδιο του Minecraft Pocket Edition, το επεισόδιο 7 στον κόσμο YouTube World. Μπήκα σε άλλον, sorry, αλλά κατά λάθος μπήκα σε άλλο κόσμο. Πάμε. Λοιπόν, και το σπίτι μας το ωραίο. Χορτώσω μια ώρα. Λοιπόν, σε αυτό το επεισόδιο θα κάνουμε πολλά και διάφορα. Και έχω ακόμη την τρέλα μου. Λοιπόν, θυμάστε, δεν έχω golden apple, θα κάνω. Λοιπόν, τέλος πάντων. Δεν έχω φαγητό. Πάμε να πάρουμε φαγητό από το chest, από το chest. Ποιο να πάρουμε εμείς τώρα? Ποιο? Το cake τρώγεται. Όχι, δεν τρώγεται το cake. Δεν μπορώ να το βάλω. Λοιπόν, δεν ξέρω τι να πάρω. Δεν ξέρω τι να πάρω ρε παιδιά, αλλά θα πάρω αυτό. Θα πάρουμε 10. Άντε γεια ρε φίλε, είμαι γεμάτος. Γεμάτος στη ζωή ρε, είμαι γεμάτος ρε στη ζωή λέω. Και τα hunger. Πρέπει να γεμίσουμε ζωή εμείς. Να γεμίσουμε ζωή εμείς. Λοιπόν. Πού είστε βρέα, τι κάνετε? Καλά. Δεν μιλάνε. Τι κάνετε? Μου μίλησαν τα παπάκια και τα γουρνάκια, ακούτε? Τέλος πάντων. Λοιπόν, στο προηγούμενο επεισόδιο είχα μαζέψει κάποια ξύλα και τα μετέτρεψα σε πλάκες 64 και 32. Και μας βγήκε 1,5 stack, οπότε δεν ξέρω τι να τα κάνω βλάκες, κάτι θέλω να κάνω, δεν θυμάμαι τι όμως. Εγώ ξέρετε τι, βασικά όχι, γιατί έχουμε πολύ ψάρι, θέλω να πάμε για ψάρεμα, αλλά θα πάμε άλλη φορά. Δεν ξέρω τι να κάνω, δεν ξέρω τι να κάνω, δεν ξέρω τι να κάνω, βοήθεια, βοήθεια, βοήθεια. Οπ, βρήκα τι να κάνω. Δεν ξέρω εγώ, βρήκα τι να κάνω. Θα εξερευνήσουμε τη σπηλιά την ωραία. Κοιτάξτε. Παίρνουμε τα μου τη σπαθή του, άντε γεια μου. Όπως βλέπετε πάμε πολύ κάτω. Και φοβάμαι μην χάσω, αλλά δεν γίνεται γιατί. Να το πάρουμε, δεν ξέρω τώρα, έχουμε μια χαρά χώρο έχουμε ρε. Το κόλλο creeper. Με τρόμαξε. Με τρόμαξε. Λάβα ρε φίλε. Ποιο επίπεδο είμαστε δεν ξέρω. Πώς θα ανέβω εγώ εκεί πέρα? Με πλάκες. Μαζεύουμε αυτά τώρα εμείς. Παίρνουμε την diamond. Ναι ρε φίλε, πόσο γρήγορα τα σπάμε, μιλάμε, κοιτάξτε. Iron. Πάμε πάνω εμείς. Κάνουμε ορειβασία, κοιτάξτε, ανεβαίνουμε το βουνό. Πάμε να φύγουμε γιατί φοβάμαι. Το βρήκε την νυχτεριδούλα, πού είσαι? Σπαθήκε. Που είναι? Και σκοτώσαμε την νυχτερίδα. Ένα λεπτό. Λοιπόν, πάμε να ανέβουμε, πάμε. Βρήκαμε coal. Αυτή τη στιγμή δεν είναι βάρος να μαζεύουμε coal γιατί έχουμε diamond μεταξύ και τα σπάει γρήγορα. Και τώρα το σπάμε.
βασικά γιατί κάνω mining, αφού έχω τόσα πολλά όλων των ειδών τα πράγματα έχω. Ακόμα και από το Nether. Θα πάμε και κάποτε στο Nether. Βασικά λέω να πάμε τώρα στο Nether. Πάμε να φτιάξουμε όμως την πύλη. Πάμε τώρα εμείς στο Nether. Παίρνουμε τα πράγματα πρώτα. Λοιπόν, όπου glowstone πήρα, οπότε πρέπει να το ψάξω εντάξει. Πρέπει τώρα εγώ να ψάχνω τα obsidian που τα έχω βάλει. Hidden steel. Αλλά που είναι? Α, βρήκα, ωραία. Obsidian, που είναι το obsidian, θέλω το obsidian. Obsidian, θέλω εγώ obsidian. Μέχρι να το βρω τώρα, εγώ θα κάνω μια ώρα. Πόση ώρα θα κάνω ρε φίλε να βρω ένα obsidian? Εδώ πέρα πρέπει να είναι. Obsidian, όχι block of code. Δεν έχω, αφού έχω obsidian κάπου το έχουμε περάσει τώρα εμείς και δεν το έχω δει. Α, εδώ πρέπει να μην ψάξω. Ρε φίλε, που έχω obsidian? Να το, άντε επιτέλους. Πάμε. Λοιπόν, αυτό ήταν το επεισόδιο 7. Θα κάνω περισσότερο, αλλά τώρα έχω αγγλικά, οπότε πρέπει να πω στα αγγλικά μου. Λοιπόν, αυτό ήταν το επεισόδιο. Κάντε subscribe, like και comment. Και θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο. Γεια σας.